κοιτάω από το χρόνο του. Θα αφήσει έτσι. Όχι. Το παλεύει ακόμα. Απίστευτο έτσι. Πόσες φορές θα κάνει το ίδιο πράγμα. Κοίτα, τώρα φεύγει από την άλλη μεριά. Σε λίγο θα το βγάλει με την όψη. Μπήκε με την όψη και θα το βγάλει και με την όψη από πίσω. Θα το βρει τώρα. Θα φύγει. Λες. Δεν χωρούσε. Θα το ξαναβάλει. Λες. Ναι, το βάζει. Τώρα θα της ρίξει γερή. Θα το ρίξει γερή το... Έλα. Τίποτα, έχουμε καθίσει τώρα, περιμένουμε, αφήνουμε τον Αλέξανδρο και καλά και είναι μία που προσπαθεί να παρκάρει μπροστά σε μια τεράστια θέση και έχει κάνει 15 μανούβρες, ξέρω εγώ, 15, παρκάρει 5 λεπτά αυτή τη στιγμή περίπου και έχουμε καθίσει και την παρατηρούμε και τώρα την παίρνει και σε βίντεο ο Γιώργος. Τραβάω ήδη 1 λεπτό βίντεο, έτσι. Καλά, δεν φαίνεται, δεν βλέπει τίποτα αυτή. Εμείς είχαμε σταματήσει πιο πριν από αυτή μετά που μας ήρθε. Οκ. Έγινε, ναι. Άντε, τσάου. Τι κάνει, τι σκέφτεται τώρα. Όχι, τώρα έχει βάλει το κομπιτεράκι και βγάζει... Καλά έχει. Θα φύγει. Όχι, το ξαναβάλει. Τώρα πιστεύω θα το έχει. Καλημέρα. Στο άλλο σπέρνο θα πάει. Τώρα πιστεύω το έχει. Άμα το πάρει σοβαρά. Άμα το πιστέψει. Δεν θα στρίψει ρε φίλε. Τώρα πρέπει. Τώρα θα βρει στο πεζοδρόμιο όμως. Αλλά πιστεύω το έχει. Οκ είναι. Οκ, ο κόλλος είναι μέσα, εντάξει. Ξανά έξω. Βγαίνει. Έφυγε. Έφυγε. Πάμε να δούμε πόσο μεγάλη είναι η θέση. Κοίτα, Πάω να φαίνεται. παρκάρω εγώ τώρα. Δεν υπάρχει. Εντάξει. Μπράβο, Θεό.